Από καρδιά τα μαλλιά της στάδης. Μαλάκα είδα κάτι στον τοίχο πριν. Αυτός το έκανε, αυτός. Γιάρη. Κι αυτός δεν φαίνεται εδώ μέσα. Δεν φαίνεται τίποτα. Ραλί ρε, ραλί. Ποιος είσαι εσύ? Ραλί, ραλί. Δεν φαίνεσαι. Δεν πειράζει. Δεν θέλω να έχω σχέση με αυτό το κάγκουρα. Θα με το σπίτι, λες.